Σάββατο είναι ο γάμος του Κυριάκου. Το ξέρω. Κάλεσε και την ύφη σου. Τι την κάλεσε? Για να δείξουμε στον κόσμο ότι συνεννούμε που έφυγε. Ποτέ της μην πατήσει. Τίποτα δεν έχει ξεχαστεί. Τον κόσμο σκέφτεται. Νομίζω πως πρέπει να πας. Δεν θέλω να ξαναπεράσω όλη αυτή τη δοκιμασία. Ό,τι αγάπησα περισσότερο στη ζωή μου το πήρε. Τέτοια γυναίκα δεν τάξιζε. Αλλά ήταν φίλος μου. Όταν την έβγαλε νύφη από την εκκλησία, κατάλαβα πως καμιά δεν θα γίνει δικιά μου από εδώ και μπρος. Εκείνη έγινε γυναίκα αλλού. Δεν μπορούσα να την έχω. Μπορούσα όμως να την αγαπάω. Αυτό κανένας νόμος δεν το απαγορεύει, Χαρά. Συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με, Χαρά. Συγχώρεσέ με. Χάθηκα ξανά σε λαβυρίνθους και χάσα καιρό να σ' αναζητώ. Άμυρη ψυχή μου έχασα καιρό. Άμυρη ψυχή μου. Θεέ μου, πως ποθώ μια νυλιαχτίδα τέρι φωτεινό να έχω φυλαχτώ σε ηλιόλους τη πατρίδα, σε ταξίδι μυστικό με ουράνια πηξίδα. Θέλω να σε βρω, να σου ζητήσω μια πνοή. Μαζί σου την Ανατολή, φως μου ακριβό, αχ μη σπαταληθείς που έγινε η δίκη στο εφετείο. 5 χρόνια λιγότερα. Τόσο σκόπος τζάμπα. 5 χρόνια είναι πολύς χρόνος. Έχει κάνει 1,5. Στις αγροτικές ο ένας μετράει για 2. Μιλάμε για 12 χρόνια ακόμη. 12 χρόνια μέσα στη φυλακή δεν θα αντέξει. Θα αντέξει. Όλοι αντέχουνε. Στη δίκη έδειξε με τα μέλια, είπανε. Εγώ δεν τον βλέπω αλλαγμένο. Φαίνεται να ησύχασε λίγο, μα μέσα του βράζει. Εσύ θέλω να ησυχάσεις. Μπορώ. Όσο έλειπες ήμουν πιο ήσυχη. Τώρα με ζώνει ένα κακό προαίσθημα. Μανά. Όλα φαίνονται ήσυχα. Και εκείνους στη φυλακή και άλλοι στο χωριό. Αυτή η ησυχία εμένα δεν μ' αρέσει. Να ξεκουραστείς λίγο και θα πάμε να τον δούμε. Εσύ, γιατί ήρθες? Θα τα πούμε. Έχουμε καιρό.
Πότε ήρθες? Σήμερα το πρωί. Εσύ γιατί δεν μου είπες τίποτα? Μήπως το ήξερα. Χτες βράδυ με ειδοποίησε. Το αποφάσισα ξαφνικά, δεν ήταν προγραμματισμένο. Τι σε έφερε λοιπόν πάλι πίσω? Δεν χαίρεσαι που με βλέπεις? Χαίρομαι. Αλλά με βάζεις σε σκέψεις. Για να έρθεις έτσι ξαφνικά, κάτι άσχημο παίζεται. Τίποτα δεν παίζεται. Ήρθα να κανονίσω να μεταφερθείς στις αγροτικές φυλακές. Αυτό έχει κανονιστεί, είπε δικηγόρος. Πότε το είπε? Όλα είναι κανονισμένα, μην ανησυχείς. Εγώ δεν ανησυχώ για τίποτα. Και εδώ να μείνω δεν με νοιάζει. Συνήθισα. Και εκεί θα συνηθίσεις. Και θα κάνεις τα μισά χρόνια. Ξέρεις πόσο χρόνο θα βγω από τη φυλακή? Σε 12 χρόνια θα βγεις. Λίγα σας φαίνονται? Δεν είναι λίγα. Αλλά εκεί δεν θα είσαι κλεισμένος σε ένα κελί. Μόνο γι' αυτό πάω. Πώς τα κατάφερες? Χρειάζεται χοντρό μέσο, λένε. Ο αδελφός της Αγγελικής ξέρει πολλού στην κυβέρνηση. Μάλιστα. Έφτασε η χάρη μου στην κυβέρνηση. Και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, αν χρειαστεί. Δεν πρόκειται να κάνω έτσι χάρη τόσο. Ακούς. Για ό,τι έκανα θα πληρώσω όπως όλος ο κόσμος. Πληρώνει, Σαράντο. Εγώ το ξέρω περισσότερο από τον καθένα. Τίποτα δεν ξέρεις εσύ. Θα μείνεις καιρό? Θα δούμε. Την άλλη εβδομάδα θα σε μεταφέρουν στις αγροτικές. Ως τότε θα μείνω. Γι' αυτό ήρθες? Θα ξανάρθω να σε αποχαιρετήσω πριν φύγεις. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω. Ό,τι είχα, ό,τι ήθελα. Τίποτα δεν έχω τώρα. Φτάνω αυτά που έχω. Θα έρθω να σε δω μόλις επανεκεί. Να προσέχεις, παιδί μου. Εσύ, Μένιο, είσαι νέο παιδί. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Όταν μου το είπε ο Κυριάκος, ήταν σαν να έχανα τον αδελφό μου για δεύτερη φορά. Τη στενοχώρια που πήρα τότε δεν την πήρα όταν πέθανε ο Ηλίας μας. Ο θάνατος αντέχεται. Η προδοσία όμως δεν ξεχνιέται. Πώς μπορώ να τη συγχωρήσω? Ξέρω πως δεν μπορείς να τη συγχωρέσεις. Ούτε εγώ μπόρεσα. Μόνο εγώ ξέρω τι νιώθω μέσα μου. Αλλά ό,τι έγινε, έγινε. Πάει, τέλειωσε. Πώς μπορώ να τη βλέπω στο γάμο δίπλα μου και να κάνω σαν να μην συμβαίνει τίποτα? Να ξεχάσω ότι είναι η γυναίκα του αδελφού μου που τον πρόδεσε με τέτοιο τρόπο? Δεν σου ζητάω να το ξεχάσεις.
Να παραμερείς την οργή σου, αυτό σου ζητάω. Για χατήρι του Κυριάκου που παντρεύεται. Αφού ο Κυριάκος τη θέλει στο γάμο του, εγώ δεν μπορώ να σταθώ εμπόδιο. Το κάνω για χάρη του. Για μένα όμως αυτή δεν έχει καμία θέση ανάμεσά μας. Και δεν είναι η οργή που μου το υπαγορεύει. Από σεβασμό στη μνήμη του αδελφού μου το κάνω. Τη μνήμη του αδελφού μου τιμώ. Μάρκο. Κάθισε εδώ να μιλήσουμε. Σε ρώτησα και στο τηλέφωνο. Ρώτησε και ο αδερφός σου. Δεν θέλεις να μας πεις. Γιατί γύρισες, Μάρκο? Δεν απαντάς. Είναι αυτό που υποψιάζομαι, ε? Μάνα, δεν θέλω να το συζητήσουμε. Εγώ θέλω να ξέρω. Ο αδερφός μου όλη τη ζωή έκανε αυτό που ήθελε. Και εσύ το ίδιο. Κάνατε πάντα αυτό που νομίζατε σωστό. Κι εγώ θα κάνω αυτό που οφείλω στον εαυτό μου. Ξέρεις ότι δεν είναι σωστό. Αν όμως αυτό λέει η ψυχή σου, κάνε ό,τι σε φωτίσει ο Θεός. Σ' όλη μου τη ζωή προσπάθησα να είμαι δίκαιη μαζί σας. Δεν ήμουνα. Ούτε εγώ, ούτε ο συγχωρεμένος ο πατέρας σας. Έγινε ό,τι έγινε. Έκανε αυτό που έκανε. Δεν έφταξε αυτός μόνο. Φταίξαμε κι εμείς. Εσύ όμως έκανες ό,τι μπορούσες για εκείνον τώρα. Έχασε τη ζωή του. Μη χάσεις κι εσύ τη δική σου. Κάνε ό,τι σου λέει η ψυχή σου. Αύριο φεύγω για το χωριό. Ξαφνικό. Ανέβηκα στην Αθήνα για δουλειές και είπα να περάσω να σας δω. Καλά έκανες. Βολεύτηκες, ε? Καλά είναι. Να φτιάξω καφέ? Όχι, έχω πιει. Ο Νικολάκης? Στο σχολείο. Θα τον πάρεις και το Σάββατο θα κατεβείτε στο γάμο. Γι' αυτό ήρθες, ε? Και γι' αυτό. Δεν είχες σκοπό να κατέβεις, έτσι? Δεν ξέρω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα, το σκέφτομαι. Δεν θέλει σκέψη. Θα κατεβείτε. Γιατί τόση επιμονή? Για τον Κυριάκο. Μετά από όλα αυτά που έγιναν θα μπορούσε να μην σου ξαναμιλήσει. Γι' αυτό σε καλεί στο γάμο του, σε θεωρεί η οικογένειά του. Σου απλώνει το χέρι και εσύ το φτύνεις. Δεν σε αναγνωρίζω, ρε Χαρά. Σου δίνεται η ευκαιρία να συμφιλειωθείς με την οικογένειά σου και εσύ το σκέφτεσαι. Σας αγαπώ όλους, Μένιο. Το ξέρεις. Οι άλλοι δεν το ξέρουν. Σου δίνεται μια ευκαιρία να τους το δείξεις. Στο κάτω-κάτω κανείς δεν σου φέρθηκε άδικα. Όχι, κανείς δεν μου φέρθηκε άδικα.
Αλλά και κανένας δεν προσπάθησε να με καταλάβει. Δεν σε καταλάβαμε. Έχεις και παράπονα. Άστα τώρα, Μένιο. Καλύτερα να μην τα συζητάμε. Όχι, να το συζητήσουμε. Εγώ, ρε Χαρούλα, δεν σε κατάλαβα. Πήρες τις αποφάσεις σου και εγώ τις δέχτηκα. Όλοι τις δεχτήκαμε, παρόλο που ήμασταν όλοι αντίθετοι. Σε εμπόδισε κανείς να κάνεις αυτό που θέλεις? Δεν θέλω να το συζητήσουμε τώρα, Μένιο. Αν για σένα και για τον Κυριάκο είναι τόσο σημαντικό να έρθουμε στο γάμο, θα έρθουμε. Φτάνει αυτό. Ναι. Ο Μάρκος με χαρά. Δεν είναι εδώ. Πάρτε την στο σπίτι της. Είμαι εδώ στην Αθήνα. Γύρω στις 5 γυρίζει. Ξαναπάρτε την τότε. Στις 5 θα σε πάρω, χαρά. Εντάξει. Εντάξει. Θα της το πω. Θα μείνεις να φάμε? Όχι. Θα πάω στην Ξένια. Θα τα πούμε το Σάββατο. Εντάξει. Ναι. Να σου μιλήσω πριν. Το κατάλαβα. Πότε ήρθες? Προχθές. Σου τηλεφωνούσα, αλλά δεν απαντούσες. Πώς έτσι ξαφνικά? Δεν ήταν ξαφνικά. Το σκέφτηκα πολύ πριν το αποφασίσω. Να αποφασίσεις τι? Δεν μπορούμε να τα πούμε από το τηλέφωνο. Μέσα μου πάντως δεν άλλαξε τίποτα, χαρά. Αυτό μόνο μπορώ να σου πω. Θέλω να συναντηθούμε. Πότε? Τώρα μπορείς? Μπορώ. Πού? Στο ξενοδοχείο, ξέρεις. Ναι, ξέρω. Προσπάθησα να σε ξεχάσω, αλλά δεν μπόρεσα. Χαρά. Αυτό που νιώσαμε, αυτό που μας ενώνει, υπήρξε. Πάντα υπάρχει. Δεν έχει νόημα να ξεγελάμε τον εαυτό μας. Όταν μου μίλησε ο Σαράντος, όταν κατάλαβα, δεν μπορούσα να το πιστέψω. Εγώ είμαι η αιτία που χάθηκε ο άντρας μου. Που καταστράφηκε ο αδερφός σου. Και όλα αυτά χωρίς να ξέρω. Πώς δεν είχα καταλάβει.
όλο αυτόν τον καιρό πώς να μου είχε περάσει ποτέ από το μυαλό. Δε φταίσαι εσύ που δεν σου μίλησε ποτέ. Άραγε ο Ηλίας ήξερε. Τώρα πια δεν έχει σημασία. Ναι, δεν έχει σημασία. Αν ήξερα όμως. Άρα, ό,τι έγινε όλα αυτά τα χρόνια δεν αλλάζει. Από εδώ και μπρος. Αυτό που έχει σημασία είναι η ζωή μας. Περάσαμε μια μεγάλη δοκιμασία. Τώρα πια η οικογένειά σου ηρέμησε. Πρέπει να κοιτάξουμε τι θα κάνουμε οι δυο μας. Τι θα κάνουμε, Μάρκο? Τη Δευτέρα το βράδυ φεύγω. Θα πάρεις το γιο σου και θα έρθεις μαζί μου. Μην μου πεις τίποτα. Τη Δευτέρα το βράδυ φεύγουμε για την Αμερική. Ευχαριστώ. Τι θα κάνεις, Χαρά? Εσύ τι νομίζεις ότι πρέπει να κάνω? Εγώ θα σου πω. Μόνη σου θα αποφασίσεις. Ναι. Μόνη μου. Από εδώ και πέρα μόνη μου. Ήρθες, α? Στο είχα πει πως θα έρθω. Όπου να είναι θα με πάρουν για τις αγροτικές. Εσύ φεύγεις για την Αμερική. Μπορεί να μην ξανασυναντηθούμε. Θα ξανάρθω. Μόνο για μένα θα ξανάρθεις? Ωστόσο, ποιος ξέρει. Γιατί το λες αυτό? Μπορεί να μην ξαναείδωθούμε. Θέλω να ξέρεις ότι ό,τι έκανες για μένα έχει μεγάλη σημασία. Όχι γιατί με βοήθησες, αλλά γιατί σε ένιωσα αδερφό μου. Μεγαλώσαμε χώρια, Μάρκο. Δεν γνωρίσαμε ένας τον άλλον. Είναι κρίμα που μια κακιά ώρα μας έφερε κοντά. Για μένα ήσουν πάντα ο αδερφός μου. Για μένα δεν ήσουν. Όχι ότι είχα κάτι εναντίον σου. Σε αγαπούσα. Όσο μπορείς να αγαπάς έναν άνθρωπο που δεν τον βλέπεις. Σε αγαπούσα όταν ήμασταν παιδιά. Και μετά που σπούδαζες ήμουν περήφανος για σένα. Από τότε πέρασαν πολλά χρόνια. Χωρίς να το θέλω έγινες ξένος. Ένα γελαστό πρόσωπο στις φωτογραφίες που έστελνες. Και η μάνα της έβαζε στις κορνίζες και της κοίταζε μέρα νύχτα. Αυτό ήσουν όλα αυτά τα χρόνια, Μάρκο. Μια φωτογραφία στην κορνίζα. Τώρα. Τώρα σε γνώρισα από κοντά. Όσο μπόρεσα και όσο μ' άφησες. Πρώτη φορά σε ένιωσα, αδερφό μου. Ήθελα να σου το πω αν το ξέρεις. Το ξέρω. Κάτι μου κρύβεις, Μάρκο. Μόνο που δεν το κρύβεις καλά. Υπάρχει κι άλλος λόγος που ξαναγύρισες. Έχω άδικο? Είναι λάθος να νιώθεις ενοχή για τα συναισθήματά σου.
Αυτό το λάθος το έκανα εγώ. Μην το κάνεις και εσύ, Μάρκο. Καλώς το γαμπρό. Ακόμα γυρίζεις έξω. Από το πρωί θα ετοιμάζομαι. Όλη μέρα. Έτσι κάνανε παλιά. Παλιά θιά μου ήταν αλλιώς. Καλημέρα, Παπα-Νικόλα. Καλώς τον. Κάτσε. Ήρθα να μου δώσεις την ευχή σου. Φέρε κρασί. Και δικό σου θιά. Την ευχή μου την έχεις. Έμαθα ότι η νύφη είναι από καλή φαμελιά. Σιγανή και προκομμένη. Να τιμήσεις το στεφάνι σου και να κάνετε γρήγορα παιδιά. Αυτός είναι ο προορισμός του ανθρώπου. Θα έρθουν και τα παιδιά. Κρίμα που δεν ζει ο πατέρας σου να σε καμαρώσει. Ματάργησες κι εσύ. Έτσι κι αλλιώς ο πατέρας μου φυλακή ήταν. Τι χάρηκε τόσα χρόνια που ζήσε. Ο πατέρας σου είχε κούτελο καθαρό. Να είσαι υπερήφανος γι' αυτόν. Είμαι Μπαρμπα-Νικόλα, αλλά μερικές φορές με πνίγει τάδικο. Ό,τι είχε γίνει τότε ήταν δίκιο. Ο πατέρας σου πέθανε σαν άντρας. Εσύ δεν θα πιείς. Τόσο λίγο. Εγώ δεν κάνει να πιω. Βάλε θιά, στη χαρά μου θα πιείς. Η ώρα η καλή και καλούς απογόνους. Να ζήσετε, παιδί μου. Κι όλα να σας έρθουν δεξιά. Ευχαριστώ. Πού είναι ο μικρός? Ετοιμάστηκε. Πρώτος και καλύτερος. Στην αυλή είναι, περιμένει. Εγώ στο τραπέζι δεν θα έρθω. Θα έρθω στην εκκλησία και μετά θα πάρω τον Νικόλα να γυρίσουμε εδώ. Κι εγώ. Καλύτερα να έρθω μαζί σας. Εσύ θα πας. Συγγενείς σου είναι. Δεν είναι σωστό να τους αφήσεις έτσι. Μισό λεπτό, μπαμπά. Θέλω να σου μιλήσω. Κάτσε. Τι συμβαίνει? Αν έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα στην οικογένειά μου και σε αυτό που θέλω εγώ, τι θα έπρεπε να κάνω? Διάλεξες και έκανες αυτό που ήθελες. Έκανα καλά. Εσύ ξέρεις. Είσαι ευτυχισμένη. Είμαι μόνη μου. Έχεις το γιο σου και την αδερφή σου. Δεν είσαι μόνη σου. Αν έκανα κάτι που δεν θα σου άρεσε, θα με συγχωρούσες? Τι δηλαδή? Τίποτα. Πώς τίποτα? Κάτι άρχισες να λες. Αν έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα στην καρδιά και στη λογική, τι θα έπρεπε να κάνω? Δεν ξέρω πώς νιώθεις και τι σκέφτεσαι, αλλά ό,τι κι αν είναι, την καρδιά σου να ακολουθήσεις και το καλό του παιδιού σου. Ευχαριστώ.
Ναι. Γεια σου, Αγγελική. Τι. Δραπέτευσε. Πότε. Ένα-ένα, Αγγελική. Δραπέτευσε από τις αγροτικές. Θα την ειδοποιήσω εγώ. Αν μάθεις τίποτα καινούργιο, πάρε με στο κινητό μου τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Προς τα κάτω. Μέχρι Τρίπολη. Να πάρεις μαζί σου. Έλα μέσα. Έλα, μάνα. Σε μια μισή ώρα περίπου θα είμαι εκεί. Καλά, καλά, κλείσε τώρα. Θα σε ξαναπάρω, φτάνοντας στο χωριό. Ακούσα αυτό το τραγούδι. Αυτό είναι δική μου μοίρα. Φτάνει ρε παλικάρι. Δεν θα το ξημερώσουμε εδώ πέρα. Βιάζεσαι. Πού θα πας. Ένας δρόμος είναι η ζωή μας. Πάμε, ερχόμαστε. Καλά τα λες. Και κάποια στιγμή σταματάμε. Λέμε όσο εδώ ήταν. Και ήρθε η ώρα να σταματήσουμε. Όσο πήγαμε, πήγαμε.
Τώρα δεν τα λες καλά. Υπάρχει κάποια στιγμή και το ξέρεις. Όσο εδώ ήταν. Όσο και να πας, όπου και να πας. Πουθενά δεν σε βγάζει. Λες, όσο εδώ ήταν η μοίρα μου. Εμείς τη φτιάχνουμε τη μοίρα μας, φίλε. Λάθος μας τώρα. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του μοίρα. Άλλος το ξέρει, άλλος όχι. Άλλος την αποφεύγει, άλλος την προκαλεί. Να γλιτώσει όμως κανείς δεν γίνεται από αυτή. Παράξενα τα λες. Έλα τώρα, πάμε να φύγουμε. Πάμε. Πάμε. Και τι έγινε. Μια ώρα μπρος. Μια ώρα πίσω. Ακούσες, απόψε παντρεύομαι. Δεν θέλω φασαρίες στη χαρά μου. Αύριο κάνω ό,τι καταλαβαίνεις. Απόψε θα μείνεις εδώ. Βρήκε, παιδί μου. Ησύχασε, μάνα. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Δεν φάνηκε. Δεν πρόκειται να έρθει στο σπίτι αυτός. Μήπως θα πάμε στη σπηλιά που έχει κρυφτεί. Δεν έχει πάει εκεί. Εγώ ξέρω που έχει πάει. Πού? Δεν θέλω να χαλάσω το γάμο σου.
σου ζητήσω συγγνώμη. Σωπαίνει η θύμησή μας.